Η θέα μιας φωτιάς στο σκάφος είναι μια εφιαλτική εμπειρία για οποιοδήποτε βρεθεί ποτέ σε αυτή τη θέση. Οι φωτιές στα σκάφη μπορούν να εκδηλωθούν γρήγορα και να επιφέρουν σοβαρές συνέπειες για την ασφάλεια των επιβατών και του σκάφους. Για τον λόγο αυτό, είναι σημαντικό να γνωρίζετε το τρίγωνο της φωτιάς και πώς να αντιμετωπίσετε μία φωτιά στο σκάφος. Σίγουρα, πολλοί θα πείτε το καλύτερο πράγμα είναι η πρόληψη και κανένας δεν θα διαφωνήσει. Όμως, ας μην ξεχνάμε και τον παράγοντα ατύχημα. Όταν συμβεί ένα ατύχημα, αυτό που θα μας βοηθήσει είναι η γνώση ως προς το τρίγωνο της φωτιάς, το είδος του πυροσβεστήρα που μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε για τη συγκεκριμένη περίπτωση και ο τρόπος που θα χρησιμοποιήσουμε τον πυροσβεστήρα. Πάμε όμως να πάρουμε τα πράγματα από την αρχή και να δούμε τι πραγματικά συμβαίνει σε ένα σκάφος. Καλώς ήρθατε. Επιτρέψτε μου να σας συστηθώ αν είναι η πρώτη σας φορά που βρίσκεστε στο κανάλι. Είμαι ο Αργύρης, εκπαιδευτής και προπονητής ιστιοπλοείας. Αν σας αρέσει η ιστιοπλοεία, καθώς και η δουλειά που κάνω, μπορείτε τώρα να δηλώσετε ότι σας αρέσει το βίντεο, να κάνετε εγγραφή στο κανάλι πατώντας το κόκκινο κουτάκι που θα βρείτε κάτω από το βίντεο, αλλά και το καμπανάκι για να μην χάνετε κανένα από τα επόμενα βίντεο. Όσοι θέλουν να έρθουν σε επαφή μαζί μου και να ρωτήσετε κάτι ή και να προτείνετε κάτι, μπορείτε να το κάνετε μέσω των social media του καναλιού. Link θα βρείτε στην περιγραφή, όπου εκεί επίσης μπορείτε να βρείτε πληροφορίες για τις πηγές που χρησιμοποιώ, αλλά και τους τρόπους που μπορείτε να στηρίξετε την προσπάθεια που γίνεται στο κανάλι Cyprus Sailing TV. Πριν προχωρήσω, θα ήθελα να σας ξεκαθαρίσω ότι αυτό το βίντεο γίνεται με σκοπό να σας προσφέρει τις βασικές γνώσεις στο θέμα φωτιάς στο σκάφος και σε καμία περίπτωση δεν αντικαθιστά μια εξειδικευμένη σχολή και τα μαθήματα βασικής ασφάλειας που όλοι πρέπει να παρακολουθήσουμε. Ας δούμε πρώτα το τρίγωνο της φωτιάς και πώς αυτό μεταφράζεται στο σκάφος. Το τρίγωνο της φωτιάς αναφέρεται στην τριάδα των στοιχείων που απαιτούνται για να προκληθεί φωτιά: καύσιμο, θερμότητα και οξυγόνο. Αυτά τα στοιχεία πρέπει να είναι παρόντα στο ίδιο σημείο ταυτόχρονα για να προκληθεί μια φωτιά. Αν απουσιάζει έστω και ένα από αυτά τα στοιχεία, η φωτιά δεν μπορεί να συνεχιστεί. Καύσιμο ή καλύτερα καύσιμη ύλη θα έλεγα, για να μην τον μπερδεύουμε μόνο με το καύσιμο του σκάφους, είναι οτιδήποτε μπορεί υπό συγκεκριμένες περιστάσεις να εκδηλώσει φωτιά. Σε ένα σκάφος, αν εξαιρέσουμε τα μεταλλικά σημεία που είναι πολύ δύσκολο να εκδηλώσουν φωτιά, όλα τα υπόλοιπα μέρη του σκάφους είναι καύσιμη ύλη. Καύσιμα, ξύλινη επένδυση, καλώδια, ρούχα, λάδια, πλαστικά και όπως είπα και προηγουμένως, όλο το σκάφος είναι μία καύσιμη ύλη, αν αναλογιστούμε κιόλας ότι τα περισσότερα σκάφη είναι από πολυεστέρα. Η θερμότητα στο σκάφος είναι κάτι που μεταφέρεται ως συνήθως με την επαφή με τη θερμοφόρα πηγή ή και απευθείας με γυμνή φλόγα και έχει να κάνει πάντοτε με το σημείο ανάφλεξης του κάθε υλικού. Επίσης, κάτι που θα δούμε και στη συνέχεια, το κάθε υλικό αντιδρά διαφορετικά στα μέσα πυρόσβεσης και η γνώση αυτή θα μας βοηθήσει να έχουμε καλύτερα και πιο άμεσα αποτελέσματα χωρίς άλλες παρενέργειες που θα κάνουν τα πράγματα χειρότερα. Το οξυγόνο στη φωτιά λαμβάνεται με δύο τρόπους. Ο ένας είναι από τον αέρα που υπάρχει στην ατμόσφαιρα και ο δεύτερος είναι όταν διάφορες χημικές ενώσεις αναμειχθούν με αποτέλεσμα την παραγωγή οξυγόνου. Με γνώμονα όλα αυτά, θα πρέπει να δράσουμε γρήγορα και αποφασιστικά, κλείνοντας άμεσα την παροχή καυσίμων και ηλεκτρικού ρεύματος. Καλό είναι να έχουμε και από πριν έτοιμα σφουγγαράκια που θα κλείνουν αεροστεγώς τους αεροαγωγούς της μηχανής. Επίσης, καθοριστικό ρόλο για την ασφάλειά μας είναι να έχουμε τη σωστή κρίση και χωρίς συναισθηματισμούς. Αν η φωτιά εξακολουθεί να είναι εκτός ελέγχου, η καλύτερη λύση είναι να εγκαταλείψουμε το σκάφος και να επικοινωνήσουμε άμεσα με τις αρχές ή τις υπηρεσίες διάσωσης. Η εκένωση των επιβατών και των μελών του πληρώματος πρέπει να είναι προτεραιότητα σε μια κατάσταση με φωτιά στο σκάφος. Ας δούμε τώρα τα είδη πυρκαγιών που έχουμε. Ποια από αυτά συναντάμε στο σκάφος από μόνα τους ή σε συνδυασμό στο σκάφος και το είδος πυροσβεστήρα που πρέπει να χρησιμοποιήσουμε. Οι πυρκαγιές κατατάσσονται σε κατηγορίες ανάλογα με το καιόμενο υλικό και χαρακτηρίζονται διεθνώς με τα γράμματα A, B, C, D. Οι πυρκαγιές χωρίζονται στις πιο κάτω 4 κατηγορίες σύμφωνα με τον τύπο των υλικών που καίγονται. Κατηγορία Α. Αυτές είναι οι πυρκαγιές πάνω σε στερεά υλικά, συνήθως οργανικά, τα οποία αφήνουν πυρώμενες θράκες.
Είναι οι πιο κοινές πυρκαγιές και το πιο αποτελεσματικό μέσο πυρόσβεσης είναι το νερό σε μορφή βολής ή ραντίσματος. Κατηγορία Β. Αυτές είναι πυρκαγιές που εμπλέκονται υγρά ή ρευστοποιημένα στερεά. Για να γίνει επιλογή κατάλληλου και αποτελεσματικού μέσου πυρόσβεσης, πρέπει τα έφλεκτα υγρά να χωριστούν σε δύο κατηγορίες. Αυτά που αναμειγνύονται με το νερό και αυτά που δεν αναμειγνύονται με το νερό, όπως το λάδι. Το πυροσβεστικό υλικό διαλέγεται σύμφωνα με το αν το υγρό καύσιμο μπορεί να ενωθεί με το νερό ή όχι. Πυροσβεστικά υλικά που μπορεί να χρησιμοποιηθούν είναι τα ακόλουθα. 1. Νερό σε μορφή ραντίσματος. 2. Αφρός. 3. Ελαφρύ νερό. 4. Ατμοποιημένα υγρά. 5. Διοξίδιο του άνθρακα. Και 6. Ξηρή χημική σκόνη. Κατηγορία C. Αυτές είναι οι πυρκαγιές που εμπλέκονται αέρια ή υγροποιημένα αέρια σε μορφή χυμένου υγρού ή απώλεια υγρού ή αερίου όπως μεθάνιο, προπάνιο, βουτόνιο και άλλα. Αφρός ή ξηρή χημική σκόνη μπορούν να χρησιμοποιηθούν για έλεγχο σε ρηχά χυμένα υγρά. Το νερό μπορεί να χρησιμοποιηθεί για ψήξη δοχείων. Κατηγορία D. Είναι οι πυρκαγιές που εμπλέκονται μέταλλα. Πυροσβεστικά μέσα που περιέχουν νερό δεν είναι αποτελεσματικά και είναι και επικίνδυνα. Διοξίδιο του άνθρακα ή ξηρή χημική σκόνη που περιέχει διτανθρακικό νάτριο είναι επίσης επικίνδυνα αν ρηχθούν πάνω στα πιο πολλά από τα μέταλλα. Σκόνη γραφίτη, άνυδρο ανθρακικό νάτριο, ασβεστόλιθος και ξηρή άμμος είναι συνήθως κατάλληλα για πυρκαγιές κατηγορίας D. Ειδικές εύτικτες σκόνες έχουν κατασκευαστεί για πυρκαγιές που εμπλέκονται μερικά μέταλλα, ειδικά όπως τα ραδιενεργά. Οι ηλεκτρικές πυρκαγιές δεν θεωρούνται σαν κατηγορία, γιατί οποιαδήποτε πυρκαγιά σε ηλεκτρικές συσκευές ή που άρχισε από ηλεκτρική συσκευή πρέπει να εμπίπτει σε μία από τις προηγούμενες κατηγορίες. Η κανονική διαδικασία για χειρισμό μιας ηλεκτρικής πυρκαγιάς είναι η αποκοπή του ηλεκτρικού ρεύματος προς τη συσκευή και χρήση του κατάλληλου πυροσβεστικού υλικού. Σύμφωνα με το τι καίγεται. Εάν αυτό δεν μπορεί να γίνει, πρέπει να χρησιμοποιηθεί κατάλληλο δυσηλεκτραγωγό υλικό, το οποίο όμως να μην είναι καταστρεπτικό για τη συσκευή. Δυσηλεκτραγωγά πυροσβεστικά υλικά είναι η ξηρή σκόνη και το διοξίδιο του άνθρακα. Βλέποντας όλα αυτά, καταλήγουμε στο συμπέρασμα ότι στο σκάφος έχουμε ένα συνδυασμό όλων των ειδών πυρκαγιάς εκτός από την κατηγορία D. Άρα η επιλογή του πυροσβεστικού υλικού θα πρέπει να γίνει με τη μέθοδο της εισάτοπων απαγωγή. Για οικονομία χρόνου, το αποτέλεσμα για το σκάφος είναι να θεωρείται καλύτερη επιλογή πυροσβεστήρων η ξηρή σκόνη και το διοξίδιο του άνθρακα. Ή εν συντομία CO2. Καθώς και μια πυρήμαχη κουβέρτα κοντά στην κουζίνα. Ο λόγος αυτής της επιλογής είναι καθαρά λόγω ηλεκτρισμού σε όλο το σκάφος, όπως επίσης καύσιμο και λάδια αν μιλάμε για το μηχανοστάσιο. Η ποσότητα σε πυροσβεστήρες που πρέπει να έχουμε στο σκάφος και η διαρρύθμισή τους έχει ως εξής. Από ένα μικρό πυροσβεστήρα σε κάθε καμπίνα του σκάφους με διοξίδιο του άνθρακα, ένα μικρό αυτόματο πυροσβεστήρα με θερμοστατική βαλβίδα που θα είναι τοποθετημένος μέσα στο μηχανοστάσιο με ξηρή σκόνη και 2 το 2 κιλών. Ο ένας με ξηρή σκόνη και ο άλλος με διοξίδιο του άνθρακα. Τον ένα τον τοποθετούμε κάπου στο κέντρο του σκάφους κοντά σε κουζίνα και μηχανοστάσιο να είναι εύκολα προσβάσιμος και ο άλλος πάνω στο κατάστρωμα μέσα σε κάποιο από τους αποθηκευτικούς χώρους αλλά σε θέση άμεσης χρήσης. Να θυμάστε ότι ο πυροσβεστήρας με ξηρή σκόνη πρέπει να έχει ακροφύσιο που θα μπορεί να χρησιμοποιηθεί στην ειδική οπή μεταξύ των σκαλιών στην καταπαχτή του μηχανοστασίου. Καθώς επίσης οι πυροσβεστήρες με διοξίδιο του άνθρακα πρέπει να έχουν χωάνι και να εφαρμόζει καλά στο στόμιο εκροής. Προσοχή! Δεν ανοίγουμε ποτέ την καταπαχτή του μηχανοστασίου για να σβήσουμε τη φωτιά. Γιατί το μόνο που θα καταφέρουμε είναι να ταΐσουμε την εστία φωτιάς με μπόλικο οξυγόνο και με την ένταση που θα έχει εκείνη τη στιγμή είναι πολύ πιθανό το λιγότερο να πάθουμε σοβαρά εγκάβματα στο πρόσωπο αλλά και σε όλο μας το σώμα. Συνοψίζοντας τα πράγματα, ας δούμε λίγο τη σειρά που θα ακολουθήσουμε σε περίπτωση πυρκαγιάς στο σκάφος. Άμεσα κλείνουμε την παροχή ρεύματος από το γενικό διακόπτη του σκάφους που καλό θα ήταν να βρίσκεται στο κατάστρωμα. Αλλά ανταυτού, για σκοπούς αισθητικής και οικονομίας χώρου, βρίσκεται κάτω σε κάποια καμπίνα, που μερικές φορές χρειάζεται και πηξίδα να τον βρεις. Άρα καλό είναι να γνωρίζουν όλοι τη θέση του. Επόμενο πράγμα είναι αν η πυρκαγιά είναι στο μηχανοστάσιο να κλείσουμε την παροχή καυσίμου χρησιμοποιώντας τον κρουνό διακοπής καυσίμου που βρίσκεται στο κατάστρωμα. Αν είναι παλαιού τύπου το σκάφος μας.
Αλλιώς, αν είναι ηλεκτρική η αντλία, θα κλείσει κλείνοντας το διακόπτη. Και τοποθετούμε τα σφουγγαράκια που είπαμε στην αρχή στους αεραγωγούς του μηχανοστασίου που βρίσκονται ως συνήθως πίσω στην πρίμνη μας. Τρίτο πράγμα που κάνουμε είναι να προστατεύσουμε στόμα και μύτη τουλάχιστον με κάποιο μαντίλι ή και τη φανέλα μας, να πάρουμε τον πυροσβεστήρα στα χέρια μας και να κατευθυνθούμε προς το μέρος της πυρκαγιάς, όταν και εφόσον η πυρκαγιά δεν είναι εκτός ελέγχου. Σε αντίθετη περίπτωση, ετοιμαζόμαστε για εγκατάλειψη του σκάφους χωρίς κανένα συναισθηματισμό ως προς το σκάφος. Προηγείται η ανθρώπινη ζωή και να θυμάστε, δεν είμαστε άτρωτοι ούτε εμείς ούτε το πλήρωμά μας. Επειδή η πυρκαγιά στο σκάφος είναι πολύ σοβαρό πράγμα και χρειάζεται εκπαίδευση, θα ήθελα να ξεκαθαρίσω για ακόμη μια φορά ότι το βίντεο αυτό έγινε με σκοπό να σας προσφέρει τις βασικές γνώσεις στο θέμα φωτιά στο σκάφος και σε καμία περίπτωση δεν αντικαθιστά μια εξειδικευμένη σχολή και τα μαθήματα βασικής ασφάλειας που όλοι πρέπει να παρακολουθήσουμε. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Αν σας άρεσε, κάντε like και share, καθώς και εγγραφή στο κανάλι αν δεν το έχετε κάνει ήδη. Επίσης, αφήστε τα σχόλιά σας είτε θετικά είτε αρνητικά.